Ήμουν 16 χρονών, στην τρίτη λυκείου. Η σχολική μέρα είχε 9 διδακτικές ώρες. Η 5η ώρα ήταν διάλειμμα για φαγητό και αμέσως μετά είχα μάθημα αστρονομίας. Η τάξη της αστρονομίας βρισκόταν σε μία από τις 2 αίθουσες του υπογείου του σχολείου. Το σχολείο μου ήταν τεράστιο. Είχε 3 ορόφους και ακόμα και αυτό δεν ήταν αρκετό για να στεγάσει όλα τα μαθήματα που προσφέρονταν, οπότε το σχολείο είχε φτιάξει 2 αίθουσες στο υπόγειο. Ειλικρινά, ήταν κάπως ανατριχιαστικό εκεί κάτω όταν δεν υπήρχε κανείς άλλος. Παλιά ήταν χώρος καθαριότητας, αλλά είχε ανακοινιστεί για να μοιάζει περισσότερο με έναν τυπικό διάδρομο. Το μόνο ήταν ότι δεν υπήρχαν ενδοεπικοινωνίες ή μεγάφωνα στο υπόγειο εκείνη την εποχή. Γι' αυτό τον λόγο δεν γίνονταν μαθήματα εκεί κάτω την πρώτη ώρα για τις πρωινές ανακοινώσεις. Όλοι αναφέρονταν σε αυτό το μικρό τμήμα του υπογείου ως ο θάλαμος και όλοι προσπαθούσαν πάντα να πάρουν μαθήματα εκεί κάτω απλά και μόνο επειδή είχε κλιματισμό και τα μαθήματα ήταν συνήθως πιο εύκολα. Επιπλέον είχε τη δική του τουαλέτα εκεί κάτω. Είχαμε διαγώνισμα στην αστρονομία εκείνη τη μέρα. Συνήθως ήμουν από τους πρώτους που τελείωναν, απλά και μόνο επειδή το μάθημα μου φαινόταν εύκολο. Αφού τελείωσα το διαγώνισμά μου, έστειλα μήνυμα στον φίλο μου, ο οποίος βρισκόταν στην άλλη υπόγεια αίθουσα, να συναντηθούμε στην τουαλέτα γιατί βαριόμουν. Μου απάντησε «εντάξει». Βγήκα από την τάξη και περπάτησα στον μικρό διάδρομο προς την τουαλέτα. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα η πόρτα άνοιξε και μπήκε ο φίλος μου, ο Γιάννης. Κάναμε πλάκα για λίγο μέχρι που ο Γιάννης κοίταξε το κινητό του και είπε ότι κάποιος του έστειλε μήνυμα πως το σχολείο έμπαινε σε κατάσταση lockdown, αποκλεισμού. Κοιταχτήκαμε και οι 2 με τα ίδια χαμόγελα. Κανένας από τους καθηγητές μας δεν μας είδε να φεύγουμε από τις αίθουσες. Αυτό σήμαινε ότι είχαμε ελεύθερη πρόσβαση σε όλο το σχολείο όσο ήταν σε αποκλεισμό. Συμφωνήσαμε να τρυπώσουμε στον επάνω όροφο και να περιπλανηθούμε στους διαδρόμους, έτσι, για την πλάκα. Το χειρότερο που θα μπορούσε να συμβεί ήταν να εξηγήσουμε ότι δεν ακούσαμε τις ανακοινώσεις στις υπόγειες αίθουσες. Μόλις ανοίξαμε την πόρτα του υπογείου προς τον κυρίως όροφο, εκπλαγήκαμε που είδαμε όλα τα φώτα σβηστά, οπότε οι διάδρομοι ήταν σχεδόν κατάμαυροι, εκτός από το φως που έμπαινε από τις πόρτες στο χολ. Αυτό ήταν σοβαρό, γιατί συνήθως τα φώτα έμεναν αναμένα στους διαδρόμους κατά τη διάρκεια των αποκλεισμών. Κάτι συνέβαινε και δεν ήμασταν σίγουροι αν αισθανόμασταν άνετα να περπατάμε τώρα. Ο Γιάννης βγήκε λίγο πιο πέρα στον διάδρομο και εγώ τον ακολούθησα. Τότε ο Γιάννης κοίταξε κάτω στον διάδρομο και είπε «Ποιος είναι αυτός?» Κοίταξα και από το σκοτάδι εμφανιζόταν ένας άντρας. Στην αρχή δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε αν ήταν καθηγητής ή όχι, αλλά καθώς πλησίαζε συνειδητοποιήσαμε ότι αυτός ο τύπος δεν ήταν ντυμένος καθόλου σαν μέλος του προσωπικού. Ήταν ντυμένος σαν άστεγος. «Εντάξει, πάμε», είπα στον Γιάννη, καθώς βιαστήκαμε να γυρίσουμε πίσω στο υπόγειο. Σίγουρα μας είχε δει, όποιος καν ήταν. Είδαμε και τις 2 αίθουσες να έχουν τις πόρτες κλειστές και τα φώτα σβηστά, οπότε, για να αποφύγουμε να κάνουμε φασαρία, αποφασίσαμε να κρυφτούμε στην τουαλέτα. Έσβησα το φως πρώτος και μετά και οι 2 πήγαμε να κρυφτούμε στην γωνιακή καμπίνα. Επικρατούσε απόλυτη σιωπή στο δωμάτιο. Ούτε εξαερισμός, ούτε θερμαντικά σώματα, τίποτα. Απλώς ο ήχος της αναπνοής μου και του Γιάννη και μια περιστασιακή σταγόνα από τον νεροχύτη. Η πόρτα της τουαλέτας άνοιξε ξαφνικά και φως από τον διάδρομο πλημμύρισε την τουαλέτα για μια σύντομη στιγμή. Η πόρτα έκλεισε και η τουαλέτα ήταν ξανά κατάμαυρη. Εγώ και ο Γιάννης προσπαθήσαμε όσο καλύτερα μπορούσαμε να ελέγξουμε την αναπνοή μας. Το δωμάτιο ήταν τόσο ήσυχο που μπορούσαμε να ακούσουμε κάποιον να περπατάει προς το δικό μας μέρος της τουαλέτας. Το άτομο σταμάτησε και άρχισε να αναπνέει πολύ βαριά, σαν να ήταν λαχανιασμένο. Εγώ και ο Γιάννης τρομάξαμε μέχρι θανάτου. Ο Γιάννης έκανε κάτι πολύ ανόητο. Μου ψιθύρισε στο αυτί «Πρέπει να συρθούμε έξω, μέσα από τις άλλες καμπίνες». Το δωμάτιο ήταν τόσο ήσυχο, ωστόσο, που ακόμα και ο ψίθυρος του Γιάννη ακούστηκε από την απέναντι πλευρά του δωματίου. Η βαριά αναπνοή έξω από την καμπίνα σταμάτησε και το άτομο προσπάθησε να σπρώξει την πόρτα της καμπίνας προς τα μέσα. Τότε ψιθύρισα «Φύγε, φύγε» στον Γιάννη.
και οι δύο συρθήκαμε κάτω από το πλευρικό τοίχομα στην επόμενη καμπίνα και μετά στην επόμενη και τέλος βγήκαμε στην άλλη πλευρά της τουαλέτας. Το άτομο τώρα χτυπούσε δυνατά την πόρτα της καμπίνας. Εγώ και ο Γιάννης σηκωθήκαμε από το πάτωμα, ανοίξαμε την πόρτα της τουαλέτας και καθώς το φως γέμισε ξανά το δωμάτιο, είδαμε τον άντρα από τον επάνω όροφο στη γωνία. Χτυπήσαμε δυνατά την πόρτα της τάξης του Γιάννη. Ο καθηγητής μας άφησε να μπούμε μέσα σε δευτερόλεπτα. Ο Γιάννης εξήγησε τα πάντα καθώς ο καθηγητής κλείδωσε την πόρτα αναφέροντας ένα όπλο που προεξήγει από την τσέπη του άντρα. Σοκαρίστηκα όταν το άκουσα αυτό, γιατί εγώ δεν είδα όπλο, αλλά συμφώνησα κι εγώ. Συνήθως, μια παρέα μαθητών λυκείου θα έσκασκε στα γέλια με δύο μαθητές να προκαλούν τέτοια σκηνή, αλλά παρατήρησα ότι όλα τα παιδιά που κάθονταν στη γωνία φαίνονταν ανήσυχα. Ένα ξαφνικό χτύπημα στην πόρτα έκανε όλους να πηδήξουν και μερικά κορίτσια ούρλιαξαν από φόβο. Ο Γιάννης, ο καθηγητής και εγώ μπορούσαμε να δούμε τον άντρα να στέκεται στην πόρτα κοιτώντας μέσα από το παράθυρο ενώ δοκίμαζε το πόμολο. Μετά από μερικά χτυπήματα στην πόρτα, από αυτό που φάνηκε να είναι θυμός, γύρισε και περπάτησε στον διάδρομο πίσω προς τις σκάλες. Δεν ξέρουμε πόσο ακόμα κράτησε ο αποκλεισμός, αλλά για πάνω από μία ώρα καθόμασταν σιωπηλοί στο δωμάτιο, εκτός από τον καθηγητή που περιστασιακά μας ρωτούσε εμένα και τον Γιάννη πράγματα με πολύ ανήσυχο τόνο, κουνώντας το κεφάλι του μετά από κάθε τι που του λέγαμε. Τελικά, κάποιος από τον επάνω όροφο κάλεσε τον καθηγητή και εκείνος μας έδωσε εντολή να ανεβούμε όλοι με μονή σειρά τις σκάλες και να βγούμε από το κτίριο όπου μας περίμεναν αστυνομικοί. Εγώ και ο Γιάννης κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε για να περιγράψουμε τον άντρα στους αστυνομικούς και στον διευθυντή. Ένας από τους αστυνομικούς μου χτύπησε την πλάτη και μας έστειλαν σπίτι. Μετά από αυτό το περιστατικό, το σχολείο εγκατέστησε κάμερες παντού και αύξησε τον προϋπολογισμό ασφαλείας. Αυτό το περιστατικό ποτέ δεν πήρε δημοσιότητα στα μέσα ενημέρωσης, οπότε ειλικρινά ποτέ δεν μάθαμε αν η αστυνομία έπιασε τον τύπο. Είμαι πεπισμένος ότι αυτός ο άντρας δεν είχε άλλες προθέσεις παρά να μας σκοτώσει τότε και εκεί, στην καμπίνα της τουαλέτας. Είμαι ένας συνταξιούχος αστυνομικός από την Αθήνα. Κατά τη διάρκεια των 20 χρόνων μου στην υπηρεσία, η πιο ανησυχητική κλήση που έλαβα ποτέ ήταν για έναν αποκλεισμό σχολείου σε ένα κοντινό γυμνάσιο, του οποίου το όνομα θα παραλείψω για νομικούς λόγους. Συνέβη μια θυελλώδη σκοτεινή μέρα. Ο αριθμός του περιπολικού μου κλήθηκε στο ραδιόφωνο για να ανταποκριθώ σε έναν αποκλεισμό όπου ένας ύποπτος άντρας είχε θεαθεί να βγαίνει από ένα λευκό βαν παρκαρισμένο πίσω από το σχολείο και να μπαίνει από την πίσω πόρτα δίπλα στα αποδυτήρια των αγοριών. Πλησίασα στο πίσω πάρκινγκ του σχολείου ακριβώς δίπλα στο λευκό βαν. Κανείς δεν ήταν μέσα και όλες οι πόρτες και το πορτμπαγκάζ ήταν κλειδωμένα. Άνοιξα την κόκκινη πίσω πόρτα που οδηγούσε στον διάδρομο του γυμναστηρίου ακριβώς δίπλα στα αποδυτήρια. Τα κύρια φώτα είχαν σβήσει, οπότε όλο το εσωτερικό του σχολείου ήταν σκοτεινό. Έβγαλα τον φακό από τη ζώνη μου και τον χρησιμοποίησα για να πλοηγηθώ στους διαδρόμους. Έφτασα στο χόλ του σχολείου, όπου μια γυναίκα βγήκε από το γραφείο υποδοχής, λέγοντάς μου σιγά να ελέγξω τα αποδυτήρια των αγοριών, αλλά να είμαι προσεκτικός γιατί το άτομο μπορεί να ήταν οπλισμένο. Κάλεσα για ενισχύσεις στο ραδιόφωνο μου και με διαβεβαίωσαν ότι οι ενισχύσεις ήταν ήδη καθοδόν. Επέστρεψα στον διάδρομο από τον οποίο είχα μπει, όπου βρήκα τα αποδυτήρια των αγοριών ακριβώς δίπλα στην έξοδο. Τα άνοιξα πολύ αθόρυβα. Δεν υπήρχαν παράθυρα στο δωμάτιο, επομένως δεν υπήρχε καθόλου φως σε εκείνα τα αποδυτήρια, μόνο το φως που παρήχε ο φακός. Υπήρχε ένας λευκός θόρυβος στο δωμάτιο, ένα είδος εξαεριστήρα στο ταβάνι που έβγαζε αέρα, αλλά ακόμα και πέρα από αυτό άκουγα αμυδρούς σαν ξυσίματα ή μικρά ντίνγκ στις πόρτες των ντουλαπιών από την άλλη πλευρά. Υποτίθεται ότι έπρεπε να κάνω την παρουσία μου γνωστή ως αστυνομικός, αλλά ειλικρινά φοβόμουν πάρα πολύ. Η ένταση στο δωμάτιο ήταν τρελή. Κρατούσα τον φακό μου στο ένα χέρι και το όπλο μου στο άλλο, καθώς γλίστρισα στην άλλη πλευρά των αποδυτηρίων. Φαινόταν σαν όπου κι αν βρισκόμουν στο δωμάτιο, τα ντίνγκ και οι θόρυβοι να προέρχονταν από την άλλη πλευρά. Στεκόμουν στη γωνία των αποδυτηρίων, ακριβώς δίπλα στην πόρτα της τουαλέτας, όταν ο ήχος κάποιου που έκλεισε δυνατά μια πόρτα ντουλαπιού από άλλο δωμάτιο με έκανε να πηδήξω από τον φόβο μου. Πήγα προς την κατεύθυνση όπου άκουσα το χτύπημα για να ανακαλύψω ότι προερχόταν από τα αποδυτήρια της ποδοσφαιρικής ομάδας των αγοριών. Δεν υπήρχε πόρτα που να χώριζε τα κύρια αποδυτήρια από τα αποδυτήρια του ποδοσφαίρου. Τα ντουλάπια εδώ ήταν επίσης 3 φορές μεγαλύτερα. Τελικά βρήκα το θάρρος να κάνω την παρουσία μου γνωστή φωνάζοντας «Αστυνομία!».
Αφού φώναξα, ένα παιδί άρχισε να ουρλιάζει. «Βοήθεια!» από κάπου μέσα στο δωμάτιο. Ήταν πολύ μουδιασμένο όμως. Το παιδί χτυπούσε μια πόρτα ντουλαπιού στην άλλη πλευρά της σειράς που βρισκόμουν. Όταν ανακάλυψα ότι το αγόρι ήταν παγιδευμένο μέσα σε ένα ντουλάπι, μου κόπηκαν τα πόδια. Του είπα ότι θα γύριζα αμέσως και ξανακάλεσα για ενισχύσεις, ενώ έτρεξα έξω εκεί που βρισκόταν το λευκό βαν. Είχε φύγει. Το μεγαλύτερο λάθος μου ήταν που δεν πήρα τον αριθμό κυκλοφορίας πρώτα απ' όλα. Είπα στο κέντρο να αναζητά ένα ύποπτο λευκό βαν. Έτρεξα πίσω στο σχολείο και έδωσα οδηγίες στο προσωπικό της υποδοχής να λήξει η σχολική μέρα και να στείλουν κάποιον με ένα κλειδί στα αποδυτήρια για να βγάλουν το αγόρι από το ντουλάπι. Το αγόρι το κρατούσε ο άντρας με ένα μαχαίρι στην πλάτη του. Όπως υποθέτω, ο άντρας προσπαθούσε αθόρυβα να οδηγήσει το 12χρονο αγόρι στο βαν του. Το αγόρι αιμορραγούσε στο χέρι του από το κόψιμο του άντρα ενώ αντιστέκετο. Το βαν του άντρα εντοπίστηκε μια εβδομάδα αργότερα σε ένα πάρκινγκ καταστήματος ψηλικών, όπου συνελήφθη αφού αναγνωρίστηκε σωστά. Έμενα σε ένα γνωστό ξενοδοχείο στην Πάτρα, καθώς επισκεπτόμουν το Πανεπιστήμιο της Πάτρας, ένα ίδρυμα στο οποίο ενδεχομένως ήθελα να φοιτήσω. Η οικογένειά μου δεν μπορούσε να έρθει μαζί μου, οπότε ήμουνα μόνη μου. Αφού παρακολούθησα τις ξεναγήσεις στην Πανεπιστημιούπολη, πήγα να φάω κάτι σε ένα κοντινό εστιατόριο και μετά επέστρεψα στο ξενοδοχείο γύρω στις 8:30. Σχεδιάζοντας να επιστρέψω στην Πανεπιστημιούπολη την επόμενη μέρα. Περίπου μία ώρα αφότου επέστρεψα στο δωμάτιό μου, ένας περίεργος συναγερμός άρχισε να χτυπάει, μαζί με ένα λευκό φως που αναβόσβηνε από τη γωνία του ταβανιού. Ένα μήνυμα άρχισε να επαναλαμβάνεται λίγο αργότερα, λέγοντας κάτι του στυλ «Αγαπητοί πελάτες, παρακαλούμε παραμείνετε στα δωμάτια σας. Πρόκειται για κατάσταση αποκλεισμού». Δεν είχα ακούσει ποτέ για lockdown σε ξενοδοσείο. Ούτε καν ήξερα ότι τα ξενοδοχεία είχαν τέτοιους συναγερμούς. Το βρήκα πιο ενδιαφέρον και συναρπαστικό από οτιδήποτε άλλο. Τελικά, ο ήχος του συναγερμού σταμάτησε, αλλά το φως συνέχιζε να αναβοσβήνει και κάθε περίπου 20 δευτερόλεπτα το μήνυμα επαναλαμβανόταν. Ήταν μόλις 9:30, οπότε άνοιξα την τηλεόραση απλά για θόρυβο φόντου, ενώ άρχισα να αλλάζω ρούχα και να βουρτσίζω τα δόντια μου. Έσβησα τα φώτα όταν τελείωσα και χώθηκα κάτω από τα σκεπάσματα. Παρακολούθησα τηλεόραση για μισή ώρα πριν την κλείσω, το φως συνέχιζε να αναβοσβήνει με ένα ενοχλητικό, έντονο λευκό κάθε λίγα δευτερόλεπτα. Σίγουρα θα εμπόδιζε τον ύπνο μου. Άρχισα να σκέφτομαι να καλέσω την υποδοχή για να ρωτήσω τι συνέβαινε όταν χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν κάποιος από την υποδοχή. Περίμενα να μου πουν κάτι για τον συναγερμό και πότε θα σταματούσε, αλλά ανταυτού το άτομο στην άλλη γραμμή μίλησε με πολύ ανήσυχη φωνή. Μου είπε να παραμείνω ψύχρεμη και να βγω από την πόρτα. Εκμεταλλεύτηκα την ευκαιρία να την ρωτήσω τι ακριβώς συνέβαινε. Συνέχισε λέγοντας μου ότι υπήρχε κάποιος μέσα στο δωμάτιο μαζί μου και να βγω αμέσως. Έριξα το τηλέφωνο και ενστικτωδώς άρχισα να κοιτάζω παντού. Ένα μέρος μου ήταν περίεργο να δει αν κάποιος ήταν όντως μέσα στο δωμάτιο. Κοίταξα κάτω από το κρεβάτι και έριξα μια ματιά στο άδειο μπάνιο. Κανείς δεν ήταν σε κανένα σημείο. Τότε παρατήρησα την πόρτα της ντουλάπας ακριβώς δίπλα στο μπάνιο. Ήταν μία από αυτές τις ντουλάπες με ξύλινη σειρώμενη πόρτα. Ήταν ανοιχτή μόλις μια μικροσκοπική χαραμάδα και μέσα από αυτή τη μικροσκοπική χαραμάδα μπορούσα να δω ένα πρόσωπο. Στην αρχή δεν συνειδητοποίησα τι έβλεπα, αλλά όταν η πόρτα έκλεισε σειρώμενη, τότε ήταν που πανικοβλήθηκα και έτρεξα έξω από την πόρτα. Οι άνθρωποι στην υποδοχή μου έδειξαν βίντεο ασφαλείας από μία ώρα νωρίτερα, όπου φαινόταν ένας ύποπτος άντρας να περπατάει στους διαδρόμους, προφανώς ψάχνοντας ένα συγκεκριμένο δωμάτιο. Όταν έφτασε στην πόρτα μου, την άνοιξε με μια κάρτα που είχε αποκτήσει κάπως και αυτό ήταν όλο. Έμεινα εκεί καθώς οι αρχές έβγαλαν το άτομο με χειροπέδες. Ήταν ένας άντρας φυσικά, κοντός όμως, εύκολα στα 40 του. Με κοίταξε καθώς περνούσε σαν να ήξερε αμέσως ποια ήμουν. Είναι τρομακτικό να αναλογίζεσαι ότι μπορεί να με παρακολουθούσε για περισσότερο από μία ώρα από εκείνη την ντουλάπα.